Σημαντικές ήταν οι επαφές που έγιναν στη Νέα Υόρκη, κυρίως για τον τουρισμό, με αφορμή την συνάντηση που υπήρξε του Δημάρχου Κέρκυρας, του κ. Νικολούζου, με την υπεύθυνη του ΕΟΤ Νέας Υόρκης και Καναδά. Ανέμορφο. Που έχουμε στείλει την αποθήκη της Κέρκυρας. Και σας έφερα υλικά από διάφορα. Εδώ είναι υλικά από την παλιά φιλαρμονική της Κέρκυρας, όπως ξέρετε είναι η πρώτη. Και τι ωραία που είναι, και τι ωραία που είναι. Και από την Δημοτική Χοροδία Δημόδοκος. Από τη Μάντζαρο. Ένα που είχαμε φτιάξει σαν δήμος παλιά με τις προηγούμενες. Είστε κοντά στην Ομογένεια. Φαντάζομαι οι Κερκυραίοι γιορτάζουν τώρα. Και όχι μόνο οι Κερκυραίοι, θα γιορτάζουμε εμείς που νιώθουμε λίγο Κερκυραίοι τώρα που ήρθατε. Χαρά μας πολύ που σημαντικό. Εδώ, γιατί εγώ έχω ζήσει λίγο τη μετανάστευση. Ήμουνα στον Καναδά, στη νιώτη μου, γιατί είχα πάει για σπουδές εκεί, αλλά... Στέλνω, εγώ, όποιος έχει την οικογένειά του πίσω, ναι, θέλει να πάει να επισκεφθεί την οικογένειά του, αλλά εγώ πλέον, με τα πολύ λίγα χρόνια που έχω, θεωρώ σπίτι μου εδώ. Δηλαδή, η μητέρα μου, ο πατέρας μου είναι κάτω, η αδερφή μου και η υπόλοιπη οικογένειά μου, αλλά θέλω να έρθω στο σπίτι μου που θεωρώ ότι είναι εδώ. Να έρθει, είστε στο παράδεισο. Εξήγησα και στον κύριο Μάμολο και στον κύριο Νικολούζο, ο οποίος μας κάνει μεγάλη τιμή που βρίσκεται στην Αμερική και δίνει σημασία και βαρύτητα στην αμερικάνικη αγορά. Βέβαια, ο Δήμαρχος έχει σπουδάσει στο εξωτερικό, έχει ζήσει στο εξωτερικό, άρα γνωρίζει πάρα πολύ καλά πώς είναι να σκέφτεσαι με ευρύ πνεύμα και πόσο σημαντική αγορά είναι η Αμερική. Ο Αμερικανός τουρίστας ενδιαφέρεται για την Κέρκυρα και μπορεί να ενδιαφερθεί ακόμα περισσότερο. Εμείς, σαν Γραφείο του Αμερικής και μετά από ακολουθώντας το κεντρικό πλάνο της Ελλάδος και του Υπουργείου, της Υπουργού της κυρίας Κουντουρά, όπως όλα τα γραφεία εξωτερικού, κάνουμε ένα πλάνο marketing που δίνουμε σημασία στο Ιόνιο και η Κέρκυρα μπορεί να αποτελέσει ένα σημαντικό προορισμό της δυνητικής πελατείας των Αμερικανών και Ελληνοαμερικανών. Είναι πολύ σημαντικό. Προφανώς. Και ετοιμάζεται τόσο ωραία πράγματα. Από ό,τι μας είπε ο Δήμαρχος, ετοιμάζεται καταπληκτικά πράγματα φέτος στην Κέρκυρα. Ναι, και στο Ιόνιο. Πρέπει να πω, κυρία Καματερού, ότι μας εξηγήσετε ότι ο Αμερικανός τουρίστας είναι υψηλής εισοδηματικής στάθμης, έτσι, τουρίστας, ο οποίος αφήνει χρήματα στην Ελλάδα και ενδεχομένως αν έρθει και στην Κέρκυρα, τι ζητάει. Με ποια κριτήρια επιλέγει τον τουριστικό προορισμό. Ποια είναι τα κριτήρια αυτά που επιλέγει τον τουριστικό προορισμό. Έτσι είναι, κύριε Μάμαλο, όπως τα είπατε. Μας ενδιαφέρει και δώσαμε τη βαρύτητα στο marketing plan που κάνουμε για το υψηλό εισοδηματικού χαρακτήρα Αμερικανό τουρίστα, γιατί ούτως ή άλλως το κόστος του να μεταβεί κάποιος από την Αμερική στην Ελλάδα με την πτήση και το κόστος είναι αρκετά μεγάλο. Στην Κέρκυρα είναι ένα νησί το οποίο θα βρει αυτό που ζητάει: πολιτισμό, παράδοση, γαστρονομία. Όλα αυτά που φανταστικά events, από ό,τι βλέπω, ετοιμάζεται πάρα πολύ ώρα. Μας ενημέρωσε ο Δήμος και αυτά πρέπει να τα επικοινωνήσουμε στους tour agents, όλους τους πράκτορες τουριστικού στην Αμερική. Δηλαδή θα μας βοηθήσετε. Είναι πολύ μεγάλο, πολύ σημαντικό η επίσκεψη αυτή του Δημάρχου και η δική σας, κύριε Μάμαλε, στην Αμερική. Η δική μου είναι να καταγράψω, να αποτυπώσω. Θα μας δώσει τα εργαλεία να προωθήσουμε το προϊόν. Θα πρέπει να πούμε, κυρία Καματερού, θα πρέπει να πούμε ότι τις προηγούμενες δεκαετίες επισκέπτονταν την Ελλάδα και το Ιόνιο αρκετοί Αμερικανοί. Τώρα έχουν αλλάξει τα πράγματα. Έρχονται μόνο μέσω κρουαζιέρας κάποιοι Αμερικανοί. Θα έλεγα όχι μόνο, αλλά δίνουν μεγάλη βαρύτητα. Οι Αμερικανοί γενικά δίνουν μεγάλη βαρύτητα στην κρουαζιέρα και πράγματι είναι έτσι όπως τα λέτε. Όμως τα τελευταία χρόνια έχουμε αλλάξει και εμείς σαν στρατηγική σε κεντρικό επίπεδο και σε περιφερειακό. Έχουμε έχουμε διψήφιο νούμερο για τρίτη συνεχή χρονιά προς την Ελλάδα από την Αμερική, αύξηση των Αμερικανών τουριστών προς Ελλάδα. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό γεγονός. Το μόνο που κάνουμε είναι το επικοινωνούμε. Δεν κάνουμε τίποτα παραπάνω. Επικοινωνούμε το πόσο σημαντικό προϊόν έχουμε σαν Ελλάδα. Αυτός είναι ο στόχος μας και σε αυτό θα μας βοηθήσει η επίσκεψη του Δημάρχου. Είμαστε βαθιά ευγνώμονες που κατάφερε να έρθει στην Αμερική. Αυτό σημαίνει ότι εμείς έχουμε τα εργαλεία να επικοινωνήσουμε ό,τι θα κάνετε στα Ιόνια και στην Κέρκυρα, στους ανθρώπους και στους πράκτορες, τουριστικούς πράκτορες που στέλνουν τους πελάτες.